Η αρθρίτιδα, ο πόνος στη σπονδυλική στήλη και στις αρθρώσεις, ο πονοκέφαλος και η ημικρανία, παθήσεις του θώρακος όπως το άσθμα, η δισκοκύλη, η τενοντοπάθεια, καθώς επίσης και το σωματικό στρες, είναι κοινές παθήσεις που αντιμετωπίζει με επιτυχία ένας οστεοπαθητικός. Ονομάζομαι Θεοχάρης Φράγκος και σήμερα θα μιλήσουμε για την οστεοπαθητική. Η οστεοπαθητική δίνει μεγάλη έμφαση στο μηχανικό κομμάτι του ανθρώπινου σώματος, στοχεύοντας σε νευρολογικές, μυϊκές και σκελετικές παθήσεις. Η θεραπεία αποτελείται από επιδέξεις χειρονακτικές τεχνικές στο σώμα του ασθενή, καθώς και άλλες μεθόδους όπως θεραπευτικές ασκήσεις και υδροθεραπεία. Η οστεοπαθητική είναι ένα σύστημα υγείας που κατανοεί την σωματική, βιοχημική και ψυχολογική πολυπλοκότητα του θεραπευομένου με σκοπό να εξισορροπήσει τους τρεις αυτούς παράγοντες. Για παράδειγμα, ο ειδικός δεν θα περιοριστεί μόνο στον πονοκέφαλο για τον οποίο παραπονιέται ένας ασθενής, αλλά θα επικεντρωθεί και στην δομή του αυχένα και τη σχέση αυτού με το υπόλοιπο σώμα όπως τη λεκάνη και τα πόδια. Θα βασιστεί σε βιοχημικά στοιχεία όπως αιματολογικές εξετάσεις, καθώς επίσης και την ψυχολογική κατάσταση ή διάθεση του θεραπευόμενου. Για οποιαδήποτε πληροφορία σχετικά με θέματα υγείας μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας www.thfrangos.gr και να επικοινωνήσετε μαζί μας.